Λοιπόν, πήραμε και το τορνάκι ξύλου της Parkside σαν μια πρώτη ματιά. Μ' αρέσει πάρα πολύ, είναι πάρα πολύ όμορφο, μικρό, κομψό, για πολύ ωραίες δουλίτσες. Έρχεται με κάποια πράγματα, τέλος πάντων, με τα κλειδάκια του. Ένα πιάτο εδώ, αν θέλουμε να βιδώσουμε κάποιες βίδες σε ένα κομμάτι ξύλου, έτσι ώστε να το δουλεύουμε ελεύθερο, χωρίς να χρησιμοποιήσουμε την πόντα, την κουκουβάγια τέλος πάντων. Έρχεται και με δύο σκαρπελάκια για τον τόρνο. Έχει και στο εμπόριο ένα ωραίο σετ με 5-6 κομμάτια τέτοια. Αν δεν κάνω λάθος, και η Angel βγάζει ένα σετ γύρω στα 22-23 ευρώ. Θα το πάρουμε να το έχουμε να κάνουμε τις δουλίτσες μας, γιατί με τα δύο αυτά δεν μπορούμε να κάνουμε πολλά πράγματα. 8 βιδούλες, το οποίο θα μπει στα στηρίγματα έτσι ώστε να είναι σταθερό. Αν και το δούλεψα λίγο να δω, δεν έχει καθόλου τρέμουλο, δεν χοροπηδάει και ο θόρυβός του είναι φυσιολογικός. Το στήριγμά του εδώ πέρα, ένα μικράκι, ωραίο εργαλείο, δεν είναι κάτι το τρελό και σε μια ωραία τιμή στα 90 ευρώ, που σε σχέση με άλλους τόρνους παρόμοιους όπως είναι της Angel, Borman, δεν θυμάμαι και άλλες μάρκες, μόνο κάποιες άλλες, Holzman νομίζω, που ξεφεύγουν λίγο και πάμε από 400 και κάτι ευρώ. Είναι μια χαρά, για 90 ευρώ είναι μια χαρά. Έχει και κάποιες παρόμοιες οι οποίες κάνουν κοντά 200 ευρώ, 175-200 ευρώ και είναι, αν δεν είναι αντιγραφή μία της άλλης, είναι παρόμοια. 550 βατ μοτεράκι, ωραίο, δουλεύει μια χαρά, από 800 έως 3.000 στροφές. Φανταστείτε, το βλέπουμε σε μια στη φωτογραφία και φαίνεται τεράστιο, είναι μικρό. Φανταστείτε, το ύψος είναι 22 πόντους και το φάρδος του είναι 20. Λοιπόν, θέλει να το στηρίξουμε, δεν το έχω στηρίξει, θα το στηρίξω μετά κάπου, δεν έχω αποφασίσει ακριβώς που θα το βιδώσω. Λοιπόν, το συγκεκριμένο το αγόρασα γιατί δεν είχα. Καιρό ήθελα να πάρω ένα τέτοιο, να κάνω κάτι ψευτοδουλίτσες μικρές που ήθελα. Η αλήθεια είναι ότι θα ήμουν πιο ευχαριστημένος αν έβγαζε το προηγούμενο μοντέλο, το οποίο ήταν το κουτί του σχεδόν διπλάσιο εδώ, το ίδιο μοτέρ πάνω κάτω, αλλά είναι με λουρί. Αυτό είναι ένα μοτέρ το οποίο φυσικά με καρβουνάκια αυξομειώνεις τις στροφές, άρα χάνεις σίγουρα στη δύναμη, σε απόδοση. Αυτό είναι το μόνο σίγουρο. Όπως έβγαλε και το κολονάτο το τρυπάνι, το δράπανο, μετά από το πρώτο που έβγαλε το 550, το οποίο είναι με λουριά, και αυτό το έχω πάρει διότι αλλάζοντας τη σχέση των λουριών χαμηλώνεις και ανεβάζεις τις στροφές στο τρυπάνι, αλλά το μοτέρ δίνει όλη του τη δύναμη, δίνει το 100% και απλά με την αλλαγή των λουριών μπορείς να κάνεις τις τρύπες που θέλεις, έτσι ώστε το μοτέρ να μην χάσει καθόλου από τη δύναμή του. Και σε αυτό εδώ πέρα και στο κολονάτο το καινούριο που έχει βγάλει με τις στροφές μόνο, δυστυχώς χάνεις δύναμη. Αυτή είναι η αλήθεια. Αν το έβγαζε με το λουρί, θα έπαιρνα με το λουρί, γιατί αλλάζοντάς το μοτέρ δίνει τη full όλη του τη δύναμη στο λουρί, έτσι ώστε μόνο αν αλλάξουμε το λουρί έχουμε διαφορετική σχέση, δηλαδή διαφορετικές στροφές. Έτσι, αυτό είναι ένα μείον, πρώτον, και δεύτερον ότι το συγκεκριμένο είναι 1 μέτρο μήκος στο σύνολό του. Το άλλο ήταν 2 κομμάτια, αυτό έρχεται στην κούτα του όπως το βλέπετε. Το μόνο που σου δίνει να τοποθετήσεις είναι το στήριγμα εδώ πέρα και αυτά τα 2 πλαστικά, τίποτε άλλο. Όλα τα υπόλοιπα είναι πάνω. Μικρούλικο είναι, ωραίο είναι. 25 πόντους διάμετρο δίνει. Αν το μετρήσουμε από το κέντρο του, για παράδειγμα, είναι γύρω στους 13,5 πόντους. Άρα στους 25 πόντους, 12,5 ακτίνα, 25 διάμετρο, μια χαρά είναι. Μπορεί να το δουλέψει το κομμάτι.
και όταν είναι στο τέρμα η κουκουβάγια δίνει 60 πόντους ακριβώς. 59,9, 60 πόντους. Δίνει 60 πόντους να βάλεις ένα κομμάτι. Για το ερασιτεχνικό κομμάτι φυσικά είναι μια χαρά και είναι και πολύ μεγάλο το κομμάτι αυτό για μένα, όποιος θέλει να χρησιμοποιήσει κάτι τέτοιο. Δηλαδή φανταστείτε ένα κομμάτι 60 πόντους με διάμετρο 25. Μεγάλο κομμάτι, βαρύ κομμάτι. Δεν νομίζω ότι όποιος θέλει να το κάνει, ας το κάνει. Αλλά εγώ δεν έχω σκοπό να χρησιμοποιήσω κάτι τέτοιο, διότι είναι και λίγο επικίνδυνο. Όσον αφορά την ασφάλεια, γάντια απαγορεύονται, όχι γάντια σε τέτοια πράγματα. Φυσικά γυαλιά, το πιο σημαντικό από όλα είναι τα γυαλιά. Και λέει στις οδηγίες μέσα ότι καλό είναι να φοράς και ένα δίχτυ μαλλιών. Σαν και αυτό που βάζουμε στα καρτ. Όταν πηγαίνουμε στα καρτ, ένα τέτοιο δίχτυ, έτσι ώστε να μην πηγαίνουν τα πριονίδια στο κεφάλι. Φανταστείτε ότι θα γίνει χαμός σε λίγο. 3 χρόνια εγγύηση έχει. Σταθερό, μου αρέσει πολύ. Δηλαδή και το μέταλλό του αλουμίνιο, αλλά είναι γερό, είναι 3 χιλιοστά. Είναι ωραίο, είναι ωραίο. Μικρούλικο, αλλά είναι πάρα πολύ ωραίο. Το βλέπω σε πολύ καλή κατάσταση. Αυτό δεν είναι πλαστικό, είναι αλουμινένιο. Μ' αρέσει, μ' αρέσει. Και από θόρυβο είναι μια χαρά. Λοιπόν, ο προηγούμενος τόρνος έφτανε μέχρι το 1.35-1.38. Ερχότανε στην κούτα μέχρι εδώ και αυτό το κομμάτι, 1 μέτρο σχεδόν, το είχε ξεχωριστό, δηλαδή είχε ξεχωριστή τη βάση. Έτσι. Που αν ήθελες σε ένα χώρο στο σπίτι σου για να μην έρθει μονοκόμματο και δεν μπορείς να το χρησιμοποιήσεις, μπορείς να χρησιμοποιήσεις μόνο τους 50-60 πόντους. Και από εκεί και πέρα το υπόλοιπο κομμάτι που έβγαινε γύρω στους 60 πόντους νομίζω, αν είχες χώρο και θες να δουλέψεις ένα μεγάλο κομμάτι, το προσάρμοζες, το βίδωνες και δούλευες. Αυτά τα δύο αρνητικά μόνο. Πάμε να τα ακούσουμε και λίγο. Εδώ ξεκινάει στο minimum τους 800 στροφές και θα το φτάσουμε στις 3.000 να ακούσουμε και το θόρυβο. Το θέμα είναι ότι δεν χοροπηδάει. Είναι πάρα πολύ ωραίο, σταθερό, δεν τρέμει να πηγαίνει γύρω-γύρω και αυτό μου αρέσει πάρα πολύ. Ωστόσο, αν δείτε εδώ πέρα, στο on έχει μία τρύπα κάθετη. Μπορούμε να βάλουμε, εγώ θα του βάλω ένα τέτοιο, ένα Allen, έτσι ώστε όταν μπει μέσα αυτό, όταν δουλεύουμε ένα κομμάτι για θέμα ασφάλειας και θέλουμε να το σφίξουμε, να το βιδώσουμε, να το κάνουμε, να μην ξεχαστούμε και πατήσουμε, ενώ τώρα εδώ πατώντας δεν μπορεί να δουλέψει ο τόρνος, έτσι ώστε είμαστε σίγουροι ότι δεν θα έχουμε κάποιο ατύχημα. Για παράδειγμα, όπως είναι ο τόρνος μετάλλου, όταν βάζουμε το κλειδί στο τσοκ πάνω, να είμαστε σίγουροι ότι το βγάζουμε. Όταν το βγάλεις, όπως, γιατί έχουν γίνει πολλά ατυχήματα, βγάζοντάς το, έχεις το κεφάλι σου ήσυχο. Άρα είναι σχεδόν το ίδιο πράγμα σε θέμα ασφάλειας, να μην γυρίσει, μας αρπάξει κανένα χέρι ή το οτιδήποτε. Όχι μακριά ρούχα και τέτοια πράγματα. Λοιπόν, βάλαμε ένα κομματάκι ξύλου, το έχουμε τσεκάρει, βρήκαμε το κέντρο του και από εδώ και από εδώ πέρα, το σφίξαμε καλά, μην έχουμε κανένα ατύχημα.
Μιλάμε για full ροκανίδι, αλλά δεν μασάει τίποτα. Το μοτέρ ούτε καν ζεστάθηκε. Μιλάμε τώρα για 10 λεπτά του έχω πιει το αίμα, έτσι. Ζόρι γερό, μια χαρά. Είμαι πολύ ευχαριστημένος. Εντάξει, δεν έχω επιλέξει και το πιο καλό ξύλο, θα μάθω σιγά σιγά. Και τα κοπτικά αυτά εδώ πέρα, τα σκαρπελάκια, αν αναβαθμιστούν ή πάρουμε ένα ωραίο καλό σετ, μπορούμε να κάνουμε, από ό,τι έχω δει και στο YouTube, πάρα πολύ όμορφα πραγματάκια. Έχει αρκετό πριονίδι, αλλά είναι πολύ ωραίο. Δηλαδή για ερασιτεχνική δουλειά και να κάνεις κάποια πραγματάκια, πιστεύω ότι είναι καταπληκτικό και χαίρομαι πολύ που το αγόρασα. Λοιπόν, αυτό εδώ είναι αρκετό πριονίδι, αλλά αξίζει τον κόπο, πραγματικά πιστέψτε με. Ωραίο, πολύ ωραίο. Είμαι πολύ χαρούμενος που πήρα ένα τέτοιο πραγματάκι, αλήθεια. Και το δουλεύαμε, φανταστείτε, σχεδόν ούτε 2.000 στροφές. Θέλει δουλειά, θέλει να το μάθουμε, να βάζουμε και τα σωστά κομμάτια ξύλου. Εγώ έβαλα ένα κομμάτι ξύλου το οποίο είναι από μπαλέτα, είναι τέλος πάντων χοντρή, το οποίο δεν κάνει για αυτή τη δουλειά. Σιγά σιγά θα το μάθουμε. Μία αναβάθμιση σίγουρα τα σκαρπελάκια, να πάρουμε ένα ωραίο σετ να το έχουμε που είναι πιο καλά, έτσι ώστε να κόβονται, να κάνουμε αυτό που θέλουμε τέλος πάντων καλύτερο. Λοιπόν, με την ίδια διαδικασία βάλαμε το πιάτο, βιδώσαμε 3 βιδούλες όμορφα ωραία, το έχουμε κεντράρει φυσικά και μπορούμε, αν θέλουμε, να γυρίσουμε αυτό εδώ πέρα, τη βάση του, έτσι. Τραβάμε πίσω τελείως την κουκουβάγια. Λοιπόν, ξεσφίγγουμε, ορίστε, εδώ, να μπορέσουμε να τη γυρίσουμε, το γυρνάμε, να κάνουμε, αν θέλουμε εδώ πέρα τουλάχιστον, μία τρύπα εδώ μέσα, να κάνουμε μία κατασκευή τέλος πάντων. Μπορείτε να βρείτε στο YouTube πάρα πολύ ωραία πράγματα που κάνουν κάποια αξιόλογα χέρια, μπορώ να πω. Γιατί ο τόρνος είναι για μένα καλλιτεχνικό κομμάτι και πρέπει να το έχεις. Δυστυχώς δεν το έχω. Δεν το έχω δοκιμάσει ποτέ μου. Θα προσπαθήσω γιατί μου αρέσει και μου αρέσει να καταπιάνομαι με τέτοια πραγματάκια. Να κάνετε ωραίες δουλίτσες. Αν θέλετε μπορείτε να χρησιμοποιήσετε εδώ σε ένα μεγαλύτερο κομμάτι όπως αυτό και την πόντα, εδώ πέρα την κουκουβάγια, για να είναι πιο σταθερό, να το πω έτσι. Αν δεν θέλετε να κάνετε δουλειά από εδώ και θέλετε απλά να το κάνετε στρογγυλό. Προσοχή φυσικά, γυρνώντας τις στροφές με τα σκαρπέλα και όλα αυτά εδώ, μην βρείτε στο πιάτο, θέλει προσοχή, έτσι, θέλει προσοχή. Λοιπόν, για να δούμε πώς δουλεύει και αυτό, το χαμηλώσουμε λίγο τελείως. Ορίστε. Ωραίο, πολύ ωραίο είναι. Όταν θα βιδωθεί κιόλας θα είναι τέλειο για μεγάλα κομμάτια τέτοια. Αυτό είναι το βίντεο, παιδιά. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Κάντε μια εγγραφή στο κανάλι, βοηθάτε πάρα πολύ και